επίπεδο πολιτικής αεροπορίας τώρα, έχουμε συμμετοχές από την Αυστρία. Θα έρθει το ελικόπτερο της Red Bull, ένα είναι. Θα σταθμεύσει στο αεροδρόμιο της Χρυσούπολης και δεν θα εμπλακεί με άλλα σενάρια που εξετάσαμε εμείς. Εντάξει, κανονικά. Θα φύγει το βραδάκι το αργότερο του Σαββάτου, έτσι ώστε να προλάβει, ή την Κυριακή πολύ πρωί, δεν ξέρω, έτσι ώστε να προλάβει το Flugtag που θα γίνει, το διαγωνισμό της Red Bull δηλαδή, που θα γίνει στο Φάλιρο στην Αθήνα. Από την Ιταλία περιμένουμε 3 αεροσκάφη, από την Σερβία ένα μαχητικό του 55 περίπου μοντέλο, τρέινερ, ελαφρύ, το Galeb, από την Βουλγαρία ένα Pit Special, από την Ρουμανία σας είπα και πριν υπάρχει ένα θεματάκι. Έτσι κλείνουμε λοιπόν και με την πολιτική αεροπορία. Από αερόστατα υπάρχει ένα στατικό. Στατικό το λέμε γιατί είναι δέσμιο. Δεν είναι δεμεσκηλή, όπως και πέρυσι. Mm. Εάν δεν έρθουν οι Ρουμάνοι, γιατί έχουμε ένα θέμα με αυτό, χάνουμε και το ένα αερόστατο. Έτοιμα για το δεύτερο καβάλα αερόστατο. Ασφαλώς και ναι, το βλέπετε και στην εικόνα πίσω μου. Όλοι οι φορείς, κρατικοί είτε συλλογικοί είτε τοπικοί, βρίσκονται εδώ ανάμεσά μας. Αυτή εδώ σήμερα είναι η δεύτερη σύσκεψη της ομάδας επιχειρησιακής διοίκησης, η οποία θα εξετάσει τις εξελίξεις σε επιχειρησιακό επίπεδο, δηλαδή όλες τις λεπτομέρειες, ποιος θα έρθει, πότε θα στηθεί, πότε θα πετάξει, πώς θα επιχειρήσει, πώς θα υποστηριχθεί σε ό,τι αφορά ανεφοδιασμό, διαμονή κλπ. Πόσο θα στοιχήσει? Η διοργάνωση θα στοιχήσει περίπου στο μισό από την περσινή και δεν θα ξεπεράσει τις 32-35.000 περίπου. Το βήμα είναι να επανατοποθετηθούν όλοι οι φορείς σε ό,τι αφορά τις τελευταίες εξελίξεις, δηλαδή είναι ομάδα εργασίας εδώ. Θα βγουν κάποιες αποφάσεις για τα επιμέρους θέματα, έτσι ώστε να δούμε πώς, γιατί και με ποιον τρόπο θα γίνει κάθε συγκεκριμένη πράξη, η οποία θα δέσει πάνω σε ένα σύνολο που αφορά 3,5 μέρες συνεχούς αεροπορικής ζωής στην πόλη μας.